Γεια σας! Είμαι η Φίβη και σας καλωσορίζω με χαρά σε αυτή τη μικρή γωνιά του ίντερνετ που ελπίζω με τον καιρό να γίνεται μεγαλύτερη. Είμαι 29 ετών, ζω στη μαγευτική Αθήνα και όπως μπορείτε να φανταστείτε, λατρεύω τις μοτοσικλέτες και τις γάτες. Έξω και το username MotoWhiskers. Δημιούργησα αυτό το κανάλι για να μοιραστώ το πάθος μου και τις εμπειρίες μου, όσες έχω δηλαδή, με οποιονδήποτε ενδιαφέρεται για τον κόσμο της μοτοσικλέτας. Οδηγώ μοτοσικλέτα για κάτι λιγότερο από 5 χρόνια και για εμένα, όπως και άλλες δραστηριότητές μου, η οδήγηση είναι μια διαδικασία διαρκούς μάθησης και εξάσκησης. Για να είμαι ειλικρινής, για το μεγαλύτερο μέρος της ζωής μου δεν μου πολύ άρεσαν οι μοτοσικλέτες. Μπράβο, Φίβη, σίγουρα θα τραβήξει πολύ κόσμο έτσι. Μέχρι που ο πατέρας μου, που οδηγεί μοτοσικλέτα από τα 15 του, αγόρασε ένα Moto Guzzi V7 3 Special σε ένα πανέμορφο μπλε χρώμα. Το ίδιο βράδυ που την αγόρασε, είδα στον ύπνο μου ότι καβαλούσα μοτοσικλέτα και κυριολεκτικά μπορούσα να νιώσω τον αέρα να μου χτυπάει το πρόσωπο. Ξύπνησα και είπα: εγώ θα πάρω μηχανή. Όμως δεν έγινε τόσο γρήγορα, γιατί οι γονείς μου δεν τρελαίνονταν με την ιδέα και με το δίκιο τους οι άνθρωποι. Εν μέρει επειδή είμαι αδέξια, εν μέρει επειδή δεν μπορούσα καλά να καβαλήσω ποδήλατο. Ναι, είμαι η εξαίρεση στη φράση «το ποδήλατο δεν το ξεχνάς». Και ξανά μάθα στα 15. Κάνουμε ένα fast forward, κυριολεκτικά, 2,5 χρόνια μετά. Αρχή του COVID, παίρνω το δίπλωμα αυτοκινήτου, αλλά πώς θα φέρνει τύχη και ο εκπαιδευτής μου έχει μια Yamaha Roena του 12. Με πήγε βόλτα και περιττό να πω, ήταν το αυτό. Στην αρχή δεν μπορούσα να πάω για δίπλωμα, λόγω καραντίνας, αλλά εν τέλει, τον Ιούλιο του 2020, μία ημέρα πριν τα 25 γενέθλιά μου, το πήρα! Μερικούς μήνες αργότερα, πήρα και το πρώτο μου μηχανάκι. Ένα Kawasaki Z300, το οποίο θα δείτε εδώ την πρώτη μας μέρα μαζί και το οποίο λατρεύω μέχρι και σήμερα. Παρότι το δύσμηρο παρουσιάζει ένα μικρό πρόβλημα προγοναθισμού από ένα ατύχημα που είχα τον περασμένο Απρίλιο, το οποίο φυσικά μου κόστησε πάρα πολύ, κυρίως ψυχολογικά. Θα επανέλθω σε αυτό σε άλλο βίντεο και ελπίζω σύντομα και με την ανακατασκευή. Και φυσικά επειδή ένα ήσουν κανένα, τα μηχανάκια που έχω τώρα και όντως τσουλάνε είναι ένα Aprilia RS660, κάποιοι βέβαια μπορεί να με έχετε πετύχει στο δρόμο και έτσι. Και εγώ αυτό που λέω είναι δεν κρίνω για να μην κρυθώ. Και ένα Royal Enfield Himalayan 4,5 που μπορείτε εν μέρει να δείτε εδώ σε αυτή τη σύντομη βόλτα στο βουνό της Πεντέλης, αλλά και σε μία από τις πρώτες μας φωτογραφίες μαζί την ημέρα που κάναμε unboxing. Οπότε, για να συνοψίζουμε, αυτά που θα δείτε σε αυτή την πλατφόρμα είναι κομμάτια των εμπειριών μου, όσες έχω δηλαδή, και όσες θα αποκτήσω. Καθημερινή οδήγηση σε πίστα, το αγαπημένο μου, οδήγηση εκτός δρόμου, που ίσα ξεκίνησα να ξύνω την επιφάνεια με την άφηξη του Himalayan, test rides όσο μου δίνεται η ευκαιρία, το lifestyle ενός μοτοσικλετιστή και μιας μοτοσικλετίστριας σαφώς, συμβουλές που μπορώ να προσφέρω και πραγματικά ό,τι άλλο προκύψει. Και ναι, μάλλον και γάτες. Είναι η πρώτη μου απόπειρα σε κάτι τέτοιο, ναι, τώρα στα γεράματα το θυμήθηκα κι εγώ, γι' αυτό και το βίντεο που βλέπετε φέρει αυτόν τον τίτλο, καθώς μου πήρε μια αιωνιότητα να το φτιάξω. Όπως και να έχει, ελπίζω να έρθετε κι εσείς σε αυτή τη βόλτα και να την απολαύσετε όσο κι εγώ. Μια χαρά, τα λέμε στο επόμενο.